Εδώ είναι. Παιδιά, είναι φανταστικά εδώ πέρα. Από κάτω είναι παραλία, εδώ στις Καλάμιες μέσα είναι λίμνη. Εδώ γενικά μακρύβος και το χειμώνα. Και από εδώ είναι καράφλα. Τι μην είπες από τη Μαλάκα θέλει ελληνικό. Τι πήρα λίγο έτσι, κοιμητικά. Κοιμητικά. Γίνεται ελληνικό στα πόδια. Πάμε τώρα. Κάτσε. Στα πόδια. Μην πηγαίνεις ρε ρε. Παναγία μου. Αυτό ήταν. Μπράβο. Δεν βρίσκω καμία. Σκοτέψα μόνες. Εγώ δύο φορά τραβάω ό,τι να είναι. Θα πω τα πόδια μου μαλάκα βρω κάποια ταχύτητα. Μαλάκα. Δεν και λέει κασό από το κρατήσα. Θα πάει γύρει λίγο τη γάμισα, τελείωσε. Εκεί είναι το κλάδι. Δεν γυρνάει. Θα γύρει είπα, δεν πάει γυρίσει. Έλα λίγο το τέτοιο να τα βγάλουμε τα...